Κοντά μας, ο απόλυτα εξειδικευμένος χειρουργός θηρεοειδούς Σταύρος Τσιριγωτάκης, διευθυντής του Τμήματος Χειρουργικής Θηρεοειδούς του Νοσοκομείου Ιασσό. Γιατρέ, καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο σημαντικό είναι ο θεράπων χειρουργός ιατρός να είναι απόλυτα εξειδικευμένος στο θηροειδή αδένα και όχι γενικός χειρουργός. Καλησπέρα σας. Είναι πολύ σημαντικό να είναι εξειδικευμένος ο χειρουργός. Αυτό το τονίζουν όλες οι επιστημονικές εταιρείες, γιατί όσο πιο εξειδικευμένος είναι, τόσο καλύτερο είναι το αποτέλεσμα και τόσο λιγότερες είναι οι επιπλοκές από αυτό το χειρουργείο. Μάλιστα συνδυάζεται η εμπειρία και με τον αριθμό των επεμβάσεων και όλες οι επιστημονικές εταιρείες λένε ένας χειρουργός που χειρουργεί θηροειδή περιστασιακά μπορεί να έχει επιπλοκές που να φτάνουν μέχρι και το 60%, ενώ ένας εξειδικευμένος έχει επιπλοκές κάτω από 2%. Γνωρίζουμε ότι πάρα πολλοί από τους ασθενείς σας είναι επαγγελματίες που χρησιμοποιούν τη φωνή τους, δηλαδή τραγουδιστές, δημόσιοι ομιλητές, πολιτικοί δημοσιογράφοι. Κατά πόσο ο θηροειδής αδένας επηρεάζει την εύρυθμη φωνητική λειτουργία και εν συνεχεία πόσο εύκολο είναι οι ασθενείς αυτοί να αναρρώσουν και να επανέλθουν στις φωνητικές τους δραστηριότητες. Ο θηροειδής έχει μια ιδιαιτερότητα. Ακριβώς από πίσω του είναι τα νεύρα που ρυθμίζουν τη λειτουργία των φωνητικών χορδών, επομένως και την ομιλία μας. Είναι σημαντικό για έναν άνθρωπο που η φωνή είναι εργαλείο για τη δουλειά του να έχει άριστο αποτέλεσμα, με την έννοια να μην αλλάξει καθόλου η χρειά της φωνής του. Φανταστείτε τώρα ένας τραγουδιστής να βραχνιάσει μετά από ένα χειρουργείο. Από τη μια πρέπει να γίνει ολική θηροειδεκτομή, από την άλλη δεν πρέπει να πειραχτεί και το νεύρο. Αυτό επιτυχάνεται μόνο από ανθρώπους που κάνουν αυτό το χειρουργείο καθημερινά και έχουν την εμπειρία να κάνουν και ριζικές επεμβάσεις και επιπλοκές να είναι ελάχιστες. Είσαστε ιδρυτής του Σωματείου Ευθύνη, το οποίο αναλαμβάνει τη θεραπεία και τη χειρουργία καρκινοπαθών ασθενών θηροειδούς, οι οποίοι βρίσκονται σε κατάσταση ένδυας, και να τονίσουμε ότι τους αναλαμβάνει εντελώς δωρεάν, ούτε όπως μας αναφέρατε δεν καταβάλουν καν τα έξοδα του νοσοκομείου. Μπορείτε να μας πείτε για αυτή σας την πρωτοβουλία? Μετά από μελέτες έχει φανεί ότι οι μειονότητες, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι άποροι, δεν έχουν μορφωτικό επίπεδο υψηλό, δεν αντιμετωπίζονται όπως πρέπει και όταν διαγνωστούν με καρκίνο στο θηροειδή διαγνώσκονται σε προχωρημένο στάδιο. Εμάς η δουλειά μας είναι να χειρουργούμε, είμαστε χειρουργοί, αλλά δεν μπορούμε να πιστέψουμε ότι η υγεία είναι για ορισμένους και όχι για όλους. Και εγώ και οι συνεργάτες μου δεν θεωρούμε τη χειρουργική σαν μέσο πλουτισμού. Επομένως έχουμε δημιουργήσει αυτή την εταιρεία που είπατε, όπου ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν καθόλου την οικονομική δυνατότητα να απευθυνθούν σε ένα εξειδικευμένο κέντρο, αν δεν έχουν χρήματα, αυτό είναι η μοναδική προϋπόθεση, αν δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα, και σε αυτό μας βοηθάει και το νοσοκομείο Ιασσό, τους χειρουργούμε χωρίς να πληρώσουν ούτε €1. Και το Ιασσό αναλαμβάνει την νοσηλεία και οι γιατροί προσφέρουν τις υπηρεσίες τους εντελώς δωρεάν. Άρα λοιπόν εστιάζουμε στο εξής, στην εξειδίκευση της αντιμετώπισης των ασθενειών του θηροειδούς, στο γεγονός ότι η υγεία είναι ένα κοινό αγαθό για όλους, εύπορους και άπορους πολίτες, και επιπλέον το σημαντικότερο όλων είναι και πάλι να το αναφέρουμε αυτό, η πρόληψη. Σας ευχαριστούμε πολύ, γιατρέ, καλή επιτυχία και καλή δύναμη ολόψυχα στο έργο σας. Και εγώ σας ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μας δίνετε να ενημερώσουμε τον κόσμο, και αυτό που μας δίνει δύναμη είναι η αγάπη του κόσμου.